Καλημέρα σας και καλή σχολική χρονιά. Θα ήθελα να πούμε δύο λόγια για τη διδασκαλία του μαθήματος πληροφορικής στα γυμνάσια. Με βάση τις οδηγίες που ήρθαν στις 7 Ενάτου του 2012, θα συζητήσουμε κάποια πράγματα για το εργαστηριακό μάθημα πληροφορικής το οποίο υπάρχει στο γυμνάσιο. Τονίζω το εργαστηριακό γιατί σε καμιά περίπτωση δεν θα θέλαμε το μάθημα αυτό να μιλάει για θεωρία και να ζητάει από τους μαθητές να αποστηθήσουν κομμάτια κειμένου ή πολλές και υπερβολικές τεχνικές λεπτομέρειες. Το μάθημα αυτό, όπως τονίζεται στην οδηγία που ήρθε, δεν πρέπει να έχει γνωσιοκεντρικό ή βιβλιοκεντρικό χαρακτήρα. Δηλαδή, θα πρέπει να βασίζεται σε εργασίες που κάνουν οι μαθητές και σε δραστηριότητες. Σε αυτό το πλαίσιο έχω να κάνω δύο προτάσεις υλοποίηση αυτών των δραστηριοτήτων. Αυτό που προτείνω είναι ο εκπαιδευτικός να χρησιμοποιήσει δύο εργαλεία. Ένα εργαλείο είναι να αξιοποιήσει το e-twinning, με το οποίο μπορεί να βρει εκπαιδευτικούς από άλλες χώρες και να διδάξει τα μαθήματά του κάνοντας μια εργασία συνεργαζόμενος με αυτούς τους εκπαιδευτικούς. Η σύνδεση του e-twinning είναι εύκολη. Συνδεόμαστε με το email μας που έχουμε στο Πανελλήνιο Σχολικό Δίκτυο και αφού συνδεθούμε πάμε προς το desktop, όπου κάνοντας μια αναζήτηση για e-twinning και διαλέγοντας την ηλικία τη δικιά μας, η οποία είναι από 12 έως 15 ετών, μπορούμε να διαλέξουμε ένα θέμα. Διαλέγω κάποιο θέμα διαλέγω ένα θέμα, ας πούμε, μπορεί να είναι Teen Magazine Blog, όπου βλέπω την πρόταση που κάνει κάποιος συνάδελφος, βλέπω τις απαντήσεις που έχουν δώσει κάποιοι άλλοι συνάδελφοι και ας πούμε ότι αυτό το θέμα θεωρώ εγώ ότι θα ενδιαφέρει τους μαθητές και ότι ενδιαφέρει και εμένα. Στο πλαίσιο αυτού του θέματος μπορώ να βάλω όλη την ύλη μου για μια σχολική χρονιά, ας πούμε για την πρώτη γυμνασίου, που είναι επεξεργασία κειμένου, κάποια εργαλεία στο ίντερνετ, κάποια ζωγραφική, και μπορώ να ασχοληθώ με αυτό το θέμα. Ξεκινάω μια συνεργασία με τον εκπαιδευτικό αυτόν. Ο συντονιστής του προγράμματος μου δίνει κάποιες οδηγίες για το πώς θα το υλοποιήσουμε και ξεκινάμε. Μια δεύτερη εναλλακτική πρόταση υλοποίησης του προγράμματος σπουδών είναι να βρω κάποιο σχολείο από την Ελλάδα. Οι εκπαιδευτικοί που θέλουν μπορεί να βρουν σχολεία από το ίδιο νησί που βρίσκονται, δηλαδή ένας εκπαιδευτικός από τη Σάμο μπορεί να συνεργαστεί με ένα άλλο σχολείο της Σάμο, δηλαδή το Βαθύ με το Μαραθώκαμπο ή με το Καρλόβαση, δύο σχολεία λοιπόν, να παρουσιάσει το ένα την περιοχή του στο άλλο. Εδώ βλέπετε ότι υπάρχει ένα wiki με δύο δημοτικά σχολεία. Το ένα είναι το Πανόραμα Θεσσαλονίκης και το άλλο είναι στο Μαντούκι της Κέρκυρας, όπου το κάθε σχολείο παρουσιάζει τα δικά του θέματα και παρουσιάζει διάφορες δραστηριότητες που κάνουν οι κάτοικοι ή παρουσιάζει την πόλη του στο άλλο σχολείο. Παρόμοιες διαδικασίες έκαναν κάποια σχολεία την περασμένη χρονιά, δηλαδή ένα wiki που έφτιαξε το 4ο Γυμνάσιο Χίο, που έχει αρκετές εργασίες μαθητών, και ένα wiki που έφτιαξε το 1ο Γυμνάσιο Μυτιλήνης.
που έχει πάλι και εδώ αρκετές εργασίες μαθητών, που έγινε στο πλαίσιο του μαθήματος. Άρα λοιπόν η εκπαιδευτική, αυτό που προτείνω εγώ, είναι κάνοντας το χρονοπρογραμματισμό τους για τη σχολική χρονιά για κάθε τάξη, να σκεφτούν κάποια τέτοια δραστηριότητα. Καλό θα είναι να μην το κάνουν μόνοι τους, όπως έκανε το πρώτο γυμνάσιο Μυτιλίνης και το τέταρτο γυμνάσιο Χίου, αλλά αν θέλουν να βρουν σχολείο από το νησί τους ή σε επικοινωνία με μένα με email να τους βρω σχολείο από άλλο νησί. Επίσης, όσον αφορά το πρόγραμμα σπουδών του γυμνασίου, έχω δημιουργήσει ένα ιστολόγιο το οποίο λέγεται, το βλέπετε εδώ, είναι πιλωτικά 1112blogspot.gr. Σε αυτό το ιστολόγιο λοιπόν έχω κάποιες προτάσεις για ιστορικοεξερευνήσεις, κάποιες προτάσεις για δραστηριότητες με τους μαθητές και κάποια λογισμικά τα οποία προτείνω να χρησιμοποιηθούν. Αυτά τα λογισμικά μπορείτε να δείτε κάποια, όπως το Scratch. Υπάρχει ένα ελληνικό βιβλίο για δημιουργία παιχνιδιών, τα οποία μπορείτε να μάθετε τα παιδιά το Scratch αξιοποιώντας αυτό το βιβλίο και στο τέλος να φτιάξουν κάποια παιχνίδια. Ή υπάρχουν κάποια φύλλα εργασίας με δραστηριότητες τις οποίες μπορείτε να πραγματοποιήσετε. Παρόμοια υπάρχουν διάφορα λογισμικά τα οποία είναι όλα δωρεάν, όπως οι μαθητές μπορούν να δημιουργήσουν κόμιξ ή να χρησιμοποιήσουν το Audacity για κάποια επεξεργασία ήχου ή διάφορα άλλα λογισμικά. Αυτά ήθελα να σας πω, και ήθελα να σας πω ότι είμαι στη διάθεσή σας για οποιαδήποτε ερώτηση, διευκρίνηση ή αν θέλετε να βρείτε συνεργάτη από άλλο νησί. Σας ευχαριστώ και σας εύχομαι καλή σχολική χρονιά.